λέγαμε ανάκαμψη της ανάπτυξης, η οποία οφειλόταν στη μερική ανάκαμψη της κερδοφορίας του κεφάλαιου. Αυτό είναι η παραγωγικότητα της εργασίας, που είναι η στρατηγική μεταβλητή, από αυτήν εξαρτώνται οι υπόλοιπες, άσχετα από τη διανομή. Και εντάξει, στη διετία 7-9 που είναι στο τέλος, είναι αρνητική η ρυθμή, αλλά το 2001 με 2007 βλέπετε ότι είναι χαμηλότερη και πολύ χαμηλότερη από οτιδήποτε συνέβαινε 60 με 69 ή 70 με 80. Γιατί μειωνόταν ο οικονομικός δυναμισμός, γιατί συμβαίνει αυτή η κάμψη, η μεγάλη κάμψη τέλος πάντων. Για τη ΣΥΠΑ θα δούμε και παρακάτω, έτσι, αυτό είναι η βασική ένδειξη, θα το δούμε και παρακάτω στα δικά του στοιχεία. Είναι 48 με 2007, είναι όλη η περίοδος. Είναι η χρυσή εποχή ανάπτυξης ψηλής κερδοφορίας, όχι απαραίτητα αυξανόμενης, αλλά ψηλής κερδοφορίας. Είναι η κρίση, ξεκινάει από τα τέλη της δεκαετίας του 60 στη ΣΥΠΑ, και η μερική ανάκαμψη, όπως λέγαμε προηγουμένως, και είναι από το 7, έτσι είναι την εκδήλωση. Από εκεί και μετά πέφτει δραματικά. Αλλά δεν έχει ιδιαίτερο νόημα να κοιτάει κανείς την κερδοφορία κατά τη διάρκεια της κρίσης, ξέρουμε ότι πέφτει πάρα πολύ. Απλώς το θέμα είναι, και ξαναλέω, πάνω σε αυτό έχει χυθεί αρκετό μελάνι και αρκετοί υπολογισμοί. Το θέμα είναι ότι η ανάκαμψη που έφερε ο νεοφιλελευθερισμός δεν ήταν επαρκής για να ανακάμψει η υγεία της παγκόσμιας καπιταλιστικής οικονομίας. Εδώ είναι 70 με 2007, αν είχαμε και το 60 θα ήταν ακόμα ψηλότερα, θα ξεκίναγε από ακόμα ψηλότερα επίπεδα. Εδώ είναι ήδη, έχει ξεκινήσει η κρίση. Αυτό είναι για το Ηνωμένο Βασίλειο. Και βλέπετε ότι πάλι η όποια ανάκαμψη υπήρχε, αν υπήρχε, ήταν ιδιαίτερα περιορισμένη. Η Ιαπωνία το ίδιο, από το 89 και μετά, όπου μπήκε σε μεγάλη κρίση. Ξαναλέω, όλα αυτά είναι πλέον τώρα, δεν περιλαμβάνουν τη χρυσή εποχή, όπως ήταν το διάγραμμα για τη ΣΥΠΑ. Η Ιταλία το ίδιο, 70 με 2007. Και η Ισπανία επίσης το ίδιο. Πάλι για τη ΣΥΠΑ, αυτό που λέμε το corporate, ο εταιρικός και ο ιδιωτικός τομέας. Αυτό που έλεγα προηγουμένως, το ποσοστό υπεραξίας από 48 με 2007, το ποσοστό υπεραξίας που είναι το κόκκινο, όπως βλέπετε, έχει γενικά αυξητική τάση. Η διανομή, δηλαδή, στη ΣΥΠΑ, στην καρδιά της παγκόσμιας καπιταλιστικής οικονομίας, η διανομή πάντα ήταν υπέρ του κεφαλαίου, με μεγαλύτερο ή χαμηλότερο ρυθμό, αλλά πάντως το ποσοστό υπεραξίας είχε γενικά αυξητική τάση. Ενώ ο λόγος κερδών μισθών, βλέπετε ότι έπεφτε, ιδίως κατά τη διάρκεια της κρίσης, λόγω της ανόδου όμως της μη παραγωγικής εργασίας. Και το κίτρινο εδώ είναι ο λόγος κεφαλαίου προϊόντος, ο οποίος, ξαναλέω, είναι η απαραίτητη, η ικανή και αναγκαία συνθήκη για να λειτουργεί ο νόμος της τοπικής τάσης του ποσοστού κέρδους. Η κρίση οφείλεται στην κεφαλαιοποίηση της παραγωγής, στην άνοδο του λόγου κεφαλαίου προϊόντος. Όπως βλέπετε, από την κρίση και μετά έχει πτωτική τάση, αλλά απλώς αυτή η πτωτική τάση που είχε δεν ήταν αρκετή. Δηλαδή δεν ήταν αρκετή η απαξίωση του κεφαλαίου που συνέβη. Εδώ είναι το ποσοστό κέρδους διορθωμένο για τον βαθμό χρησιμοποίησης του παραγωγικού δυναμικού. Αν το πρόβλημα είναι η επίδραση της ζήτησης, τότε το
ποσοστό κέρδους, αυτό που αφαιρούμε την επίδραση της ζήτησης θα έπρεπε να μην πέφτει, να είναι είτε σταθερό είτε ανωδικό, αλλά όπως βλέπετε και τα δύο ακολουθούν την ίδια πορεία, άρα δεν είναι η επίδραση της ζήτησης, δεν ήταν η αύξηση του λόγου κερδών μισθών που ήταν ορισμένος, ήταν η αύξηση του λόγου κεφαλαίου προϊόντος. Αυτό είναι, δηλαδή στη μαρξιστική πολιτική οικονομία, αυτό είναι που, για το οποίο υπάρχει όλος ο διχασμός, τέλος πάντων, αυτές οι τρεις πιθανές εξηγήσεις. Αυτό είναι ο λόγος της μη παραγωγικής εργασίας προς την παραγωγική εργασία σε όλη τη διάρκεια, πάει μέχρι το 2000, αλλά με τον ίδιο ρυθμό συνεχίζεται στην μεταπολεμική περίοδο, που έχει να κάνει με την αύξηση στον τομέα της κυκλοφορίας, στο χρηματοπιστωτικό τομέα κτλ. Λοιπόν, αυτό είναι η χρηματιστικοποίηση που λέγαμε προηγουμένως, δηλαδή ο λόγος χρηματοπιστωτικών κερδών προς συνολικά κέρδη. Ιδίως από το 1985 και μετά είναι μεγάλη αύξηση. Και όμως, παρά το ότι αυξηθήκαν τα χρηματοπιστωτικά κέρδη, το ποσοστό κέρδους του χρηματοπιστωτικού τομέα είναι μεγαλύτερο, γιατί είναι στον άλλο άξονα, είναι μεγαλύτερο, αλλά ακολουθεί την ίδια πορεία με το συνολικό ποσοστό κέρδους. Και εδώ η διαφορά της μπλε γραμμής με την κόκκινη δείχνει, που είναι πολύ μικρή, δείχνει ότι ό,τι ανάπτυξη υπήρχε τελευταία από το 1983 και μετά, ό,τι ανάπτυξη υπήρχε στην οικονομία των ΗΠΑ είχε να κάνει με την αύξηση της κατανάλωσης και όχι με την αύξηση της επένδυσης, που είναι η κάτω γραμμή, η κίτρινη. Για να περάσουμε λίγο στην Ελλάδα, στα διαγράμματα που έχουν να κάνουν για την Ελλάδα, λίγο το κόκκινο επάνω είναι πάλι μέσω της ετήσιας ρυθμού μεταβολής, αλλά όπως βλέπετε έχει μια ιδιαίτερη σημασία. Αυτό στη δεκαετία του 2000, με την είσοδο στην Ευρωζώνη, παρά τα όποια προβλήματα εντοπίστηκαν και προηγουμένως και τα οποία είναι γενικά παραδεκτά, όπως βλέπετε η είσοδος στην Ευρωζώνη δεν επηρέασε με άμεσο και δραστικό τρόπο τις επιδόσεις του ελληνικού καπιταλισμού. Δηλαδή, είναι αρκετά παραπάνω από το τι συνέβαινε στις άλλες αναπτυγμένες καπιταλιστικές οικονομίες. Αυτό είναι το μόνο στο οποίο μπορώ να αναφερθώ εδώ πέρα όσον αφορά αυτό. Αυτό το έχουμε δει προηγουμένως. Οπότε, κοιτάζοντας την ελληνική οικονομία, βλέπετε πάλι το ίδιο πρότυπο ανάπτυξη. Στη εποχή κρίση, η οποία στην Ελλάδα έρχεται λίγο αργότερα, είναι 74 περίπου με 85, το πτώση του κέρδους και η περιορισμένη ανάκαμψη στη διάρκεια του νεοφιλελευθερισμού. Αυτό είναι το γενικό μαρξικό και το καθαρό ποσοστό κέρδους, τα οποία έχουν την ίδια διαχρονική πορεία. Αυτό είναι η συσχέτιση, γιατί λέμε όλα αυτά, είναι η συσχέτιση της κερδοφορίας και της ανάπτυξης, δηλαδή είναι από τη μια ο ρυθμός μεταβολής του ΑΕΠ και από την άλλη η μεταβολή του ποσοστού κέρδους, όπως βλέπετε είναι εντελώς συσχετισμένα. Η εξήγηση πάλι τώρα, η μπλε γραμμή είναι ο λόγος κεφαλαίου προϊόντος που στην Ελλάδα συνεχίζει να αυξάνεται και είναι ο βασικός λόγος για τη μη ανάκαμψη της κερδοφορίας. Και η κόκκινη γραμμή είναι το ποσοστό υπεραξίας, το οποίο πέφτει στη μεταπολίτευση και μετά για τους λόγους που γνωρίζουμε πολύ καλά. Δηλαδή στην Ελλάδα είναι συνδυασμένο, είναι και η άνοδος του λόγου κεφαλαίου προϊόντος, αλλά είναι και η πτώση του ποσοστού υπεραξίας κατά τη διάρκεια της κρίσης. Και βλέπετε από το 1985 και μετά, με το πρώτο πρόγραμμα σταθεροποίησης, επισημή, την υπουργού οικονομίας, πώς αυξάνεται το ποσοστό υπεραξίας η κόκκινη γραμμή. Η δομική μεταβολή, ο λόγος μη παραγωγικής προς παραγωγική εργασία, ακριβώς ίδιος με ό,τι συνέβαινε σε όλες τις αναπτυγμένες καπιταλιστικές οικονομίες. Η κεφαλαιοποίηση του προϊόντος που έλεγα προηγουμένως, ο λόγος δηλαδή σταθερό προς μεταβλητό κεφάλαιο ή σταθερό προς συνολικό προϊόν. Αυτό είναι το βασικό στοιχείο στο νόμο της τοπικής τάσης του ποσοστού κέρδους. Όταν ανεβαίνει αυτό σημαίνει ότι λειτουργεί ο νόμος. Η σχέση ποσοστού κέρδους και επένδυσης, ισόρρευση κεφαλαίου, ιδιαίτερα στενή. Και η αναμονή για επενδύσεις κτλ. Ιδίως από το εγχώριο
ήταν η βασική αιτία και εδώ, μαζί με τους Ολυμπιακούς Αγώνες και κάποιες άλλες συγκυριακές καταστάσεις, οι οποίες εξηγούν την ανάπτυξη των τελευταίων ετών, που βασίστηκε και αυτή στην κατανάλωση. Λοιπόν, για το... επειδή έχω αναφερθεί αρκετές φορές σε άλλες ομιλίες, για την τρίτη διάσταση της κρίσης, δηλαδή για το οξυμένο πρόβλημα του δημοσίου χρέους, έτσι, θα πω ότι η δημοσιονομική δομή της ελληνικής οικονομίας έχει να κάνει βασικά με το ότι τα φορολογικά έσοδα, ιδίως οι φόροι εισοδήματος και πλούτου, ήταν πολύ χαμηλότερα σε σχέση με το μέσο όρο της Ευρωπαϊκής Ένωσης και ήταν η βασική δημιουργή των προβλημάτων. Και από την άλλη μεριά, από την άλλη μεριά, αν είναι να μετρήσει κανείς τις κοινωνικές δαπάνες οι οποίες πηγαίνουν και ενισχύουν το εισόδημα της εργατικής τάξης και αφαιρέσει από αυτό τους φόρους που πληρώνει η εργατική τάξη, ο καθαρός κοινωνικός μισθός είναι αρνητικός για όλη τη μεταπολεμική περίοδο εκτός από ένα χρόνο. Δηλαδή, η εργατική τάξη συνεισέφερε στην ουσία στα δημόσια οικονομικά με το ακαθάριστο εισόδημά της. Ο καθαρός κοινωνικός μισθός για την περίοδο 58 με τώρα είναι αρνητικό για όλες τις χρονιές. Έτσι. Άρα δεν είναι υπεύθυνη για τα ελλείμματα και για το συσσόρευση του δημοσίου χρέους η εργατική τάξη και οι δαπάνες που την ωφελούν. Λοιπόν, στα συμπεράσματα και στις προτάσεις σε μεγάλο βαθμό καλύφθηκα προηγουμένως από το κλείσιμο που έκανε ο Σταύρος. Οπότε, απλώς αυτό το σχηματάκι που μου αρέσει να είναι τελείως φορμαλιστικό και παιδικό, αλλά μπορεί να είναι και βοηθητικό. Η κρίση λοιπόν έχει τρεις διαστάσεις, είναι χρηματοπιστωτική, είναι δημοσιονομική, αλλά είναι κυρίως δομική και πραγματική. Η χρηματοπιστωτική που είναι παρόμοια με αυτή των άλλων χωρών συνεπάγεται την εθνικοποίηση του χρηματοπιστωτικού συστήματος. Η δημοσιονομική κρίση, η ορατή πλευρά της κρίσης, προέρχεται από την ταξική δομή του κρατικού προϋπολογισμού και συνεπάγεται, κατά τη γνώμη μου, εκτός από στάση πληρωμών, αλλά την άρνηση και διαγραφή του χρέους από μια εργατική λαϊκή κυβέρνηση. Και η δομική και πραγματική κρίση της υπερσόρευσης του κεφαλαίου που μαστίζει την πραγματική οικονομία και που είναι αποτέλεσμα της λειτουργίας του νόμου της προς του κέρδους, όταν, όπως περνάει ο καιρός και όπως το σύστημα ψάχνει για διεξόδους, νομίζω ότι εκτός από το αν στην Ελλάδα είμαστε κοντά στο να δημιουργηθούν οι συνθήκες μεγάλες ύφεσης και πάλι, αλλά αν θέλει κανείς να το αποτρέψει αυτό, δηλαδή ακόμη περισσότερο την ανθρωπιστική κρίση η οποία υπάρχει στις μέρες μας, η λύση είναι η αμφισβήτηση και η ανατροπή του συστήματος συνολικά. Τώρα, η τρίτη εισήγηση, η τρίτη εισήγηση έχει θέμα κερδοφορία και κρίση στην ελληνική οικονομία. Γιώργος Οικονομάκης, Γιώργος Ανδρουλάκης, Μαρία Μαρκάκη. Θα είναι οι δύο συνάδελφοι, ο Γιώργος Οικονομάκης και ο Γιώργος Ανδρουλάκης, που θα παρουσιάσουν την εισήγηση. Μετά την εισήγηση θα κάνουμε την συζήτηση και μετά θα έχουμε διάλειμμα. Λοιπόν, δύο λόγια για το βασικό σκοπό της μελέτης.